Χαίρετε παιδιά. Σήμερα θα λύσουμε το κύβο του Ρούμπικ με τον αρχάριο τρόπο για να κάνετε κι εσείς τους εξυμνάκηδες στους φίλους σας. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να μάθετε είναι πως ο κύβος έχει 6 πλευρές. Καλά το γνωρίζετε αυτό. Αλλά σε αυτό το κύβο κάθε πλευρά έχει και διαφορετικό χρώμα. Ωραία. Και τα κέντρα των πλευρών μας δείχνουν και το χρώμα της πλευράς. Δηλαδή αυτό είναι το πράσινο, επειδή το κέντρο χαρακτηρίζει και την πλευρά. Άμα είχαμε έτσι το κύβο, θα μου λέγατε ότι είναι το πράσινο και θα ήσασταν πολύ σίγουροι γι' αυτό. Αλλά θα κάνετε λάθος, επειδή είναι το μπλε, επειδή είπαμε ότι το κέντρο μας δείχνει και την πλευρά του χρώματος. Ωραία. Επίσης και εδώ. Εδώ είναι το άσπρο μέρος. Η άσπρη πλευρά. Επειδή είναι αυτά κίτρινα, δεν σημαίνει ότι η πλευρά είναι κίτρινη. Είπαμε ότι το κέντρο μας δείχνει και το χρώμα. Ωραία. Αυτό το καταλάβατε αυτό. Ωραία. Θα σας εξηγήσω μερικές κινήσεις του κύβου, όπως αυτή. Είναι η δεξιά κίνηση. Άμα το πάμε το κανόνα του δεξιού χεριού, βλέπετε ότι γυρνάει σωστά. Κάναμε αυτό. Και δεξιά ανάποδα είναι αυτό, επειδή πήγαμε ανάποδα με το κανόνα του δεξιού χεριού, βλέπετε. Έτσι είναι κανονικά. Έτσι είναι ανάποδα. Τέλεια. Επίσης και αριστερά. Δεν κάνετε με το αριστερό χέρι, με το δεξί χέρι. Δηλαδή, αυτή η κίνηση λέγεται αριστερά, επειδή πήγαμε αριστερά. Ωραία. Ενώ αυτό, αριστερά ανάποδα. Επειδή πήγαμε ανάποδα, ωραία. Ελπίζω να το καταλάβατε. Το κανόνα του δεξιού χεριού στο κύβο. Όπως και πάνω, αυτή η κίνηση λέγεται πάνω, επειδή πήγαμε με το κανόνα δεξιού χεριού. Ενώ έτσι λέγεται πάνω ανάποδα. Επίσης και κάτω. Αυτός λέγεται κάτω, επειδή πήγαμε το κανόνα του δεξιού χεριού, και αυτός κάτω ανάποδα. Και μπροστά. Έχουμε το μπροστά, που είναι αυτό. Πήγε μπροστά και έτσι λέγεται μπροστά ανάποδα. Ωραία. Μάθαμε και τις βασικές κινήσεις. Και τώρα πάμε να λύσουμε το κύβο του Ρούμπικ. Να το διαλύσουμε πρώτα. Ωραία. Εδώ μπορείτε να διαλέξετε όποιο χρώμα θέλετε εσείς. Ή το χρώμα, είπαμε, το κέντρο χαρακτηρίζει και το χρώμα. Αυτό θα είναι το πράσινο, αυτό το κόκκινο, το μπλε, το άσπρο. Εγώ θα άρχιζα με το μπλε, χρώμα και ωραία, ξεκινάμε. Πρώτα όμως πρέπει να λύσουμε το σταυρό. Ωραία, για να κάνουμε το σταυρό πρέπει να βάλουμε τα μεσαία κομμάτια. Αυτά είναι οι γωνίες. Τα μεσαία είναι αυτά. Το μεσαίο κομμάτι να είναι σωστά με τα δύο άλλα. Δηλαδή αυτό είναι το κόκκινο μπλε. Αυτό ταιριάζει με αυτά τα δύο. Είναι το ξεχωριστό κομμάτι που είναι το κόκκινο μπλε εδώ. Μπαίνει. Ωραία. Για να το βάλουμε αυτό εδώ είναι πολύ απλό. Το κατεβάζουμε κάτω. Βλέπετε, άμα το πάμε έτσι είναι αντίθετα. Οπότε τι κάνουμε? Το πάμε κάτω, μετά κοιτάμε έτσι
πάμε μπροστά και αριστερά ανάποδα. Και βλέπετε έχει μπει σωστά το κομμάτι. Το ίδιο θα κάνουμε και με τα άλλα κομμάτια. Εδώ βλέπουμε, δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα, επειδή έχει μπει ήδη το κίτρινο μπλε. Έτυχε. Ωραία. Βλέπουμε εδώ το μπλε πορτοκαλί που ταιριάζει με αυτό το κομμάτι. Άμα το κάνουμε όπως είπαμε πριν έτσι, θα είναι ανάποδα. Οπότε τι κάνουμε? Τον αλγόριθμό μας, που είναι κάτω, μπροστά, αριστερά ανάποδα. Τέλεια. Τώρα ψάχνουμε και για το... Έχουμε βάλει το κόκκινο μπλε, μπλε κίτρινο. Μας μένει το μπλε άσπρο. Ψάχνουμε το μπλε άσπρο. Να το. Αυτή τη φορά δεν χρειάζεται να κάνουμε τον αλγόριθμο, επειδή είναι έτοιμος. Βλέπετε. Και το πάμε πάνω. Ωραία. Εδώ τελειώσαμε με το σταυρό.